Σε αυτή την ιστορία συμμετέχουν πάρα πολλές συλλογικότητες και καλό είναι αυτό. Πλουραλισμός είναι. Πολιτικά κόμματα, φορείς, συνδικαλιστές κτλ. Ο καθένας μπορεί να έχει 1 χιλιόμετρο από θέσεις διαφορετικές. Είναι τεράστιο που λέει και ο Μάνης το θέμα του ασφαλιστικού. Τεράστιο. Όμως, αυτή τη στιγμή επειδή μας καίει το έκτακτο που είναι οι κατασχέσεις και οι πληστηριασμοί, δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε, να το ανοίξουμε τόσο πολύ όλο το ασφαλιστικό θέμα και να συζητήσουμε όλες τις πτυχές. Πρέπει να συζητήσουμε δηλαδή 1, 2, 3, 4, να συμφωνήσουμε στα 4-5 βασικά και με αυτά να συμφωνήσουμε ομόφωνα όλοι και να πάμε με αυτά. Από εκεί και πέρα, σε δεύτερο χρόνο, θα βρούμε και την ευκαιρία να συζητήσουμε για αυτό. Σήμερα παίζουν να πούμε 1000 κατασχέσεις ανά το Πανελλήνιο. Έτσι, σήμερα πάνε να κατάσχουν το δικό σου, μετά πάνε να κατάσχουν το δικό μου. Μετά από 1 χρόνο θα γίνουν 2.000, μετά από 5 χρόνια θα γίνουν 10.000 κατασχέσεις. Τι περιπτώσεις κατασχέσεις. Άρα, τι γίνεται. Αυτή η άκρη να σταματήσει. Εδώ δεν είναι παρέλυση να ενημερωθεί ακριβώς που έχει φτιαχτεί ένας οργανισμός σαν το ΤΑΙΠΕΔ, αντισυνταγματικός κι αυτός, που θα φροντίσει να κάνει τις κατασχέσεις όταν τελικά ψηφιστεί ο νόμος. Σωστό, πολύ σωστό. Αυτό δεν τα ανέφερες. Γιατί δεν τα ξέρουμε καλά. Η αλήθεια είναι ότι το ξέρεις αυτό που στην αρχή, ότι το κράτος, επειδή δεν ήθελε να έχει το πολιτικό κόστος των κατασχέσεων, δημιούργησε, του επέτρεψε η Τρόικα να δημιουργήσει, γιατί είναι επιταγή της Τρόικας αυτό, να δημιουργήσει το κέντρο ίσπραξης ασφαλιστικών οφειλών και ΑΟ, έτσι λέγεται, είναι μια ΑΕ, ιδιωτική εταιρεία, η οποία είναι αυτή που θα έρθει να κάνει κατάσχεση σε μένα, στον ένα και τον άλλο. Δεν θα την κάνει το κράτος. Θα την κάνει το ΚΕΑΟ, το συνεργασμό του κράτους. Όπως κάνει το ΤΑΙΠΕΔ τα παράλληλα. Δηλαδή τα παραλληλή πάνω στη δημοκρατία. Ο Νίκο τώρα τον παρεξηγήσαμε. Ο Νίκος ήθελε να πει, νομίζω, αν το μεταφράζω καλά, ότι συγκριτικά τις φορές που πληρώνουμε στο ΤΕΒΕ, σίγουρα πρέπει να κρατούμε τα μία που πληρώσαμε όλα αυτά τα χρόνια. Δεν παίρναμε τις υπηρεσίες που έπρεπε. Δεν παίρναμε τις υπηρεσίες που έπρεπε. Ούτε δεν το πληρώνουμε. Δεν το θέλουμε. Δεν θα χαρίσω και τώρα που πληρώσαμε όλα. Δεν μπορώ να πάρω ένα κουτί αστυνομία. Δεν μπορώ να κάνω το πάνω. Γιατί πρέπει να πληρώσω τις φορές 6 μήνες και δεν έχω ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Και πληρώνω το 1/6 και το 1/10 σε πολλές περιπτώσεις. Και μετά δεν πληρώνω τα πολλαπλάσια. Είστε ευτυχία στην τελική. Τα χαρίζω, θα μου το ξέρω. Σας έχουν παγιδεύσει τώρα. Ψήφισαν τον νόμο του 12, κάνανε αυτόν τον οργανισμό και όταν θα έρθει ο άλλος να ψηφίσει τον επόμενο νόμο για τις κατασχέσεις, που θα γίνει με βάση αυτά τα χρέη. Δηλαδή, καταλαβαίνεις, έχω μιλήσει με ένα ιδιοκτήτη εδώ στο σούπερ μάρκετ και τον έχει βγάλει λογιστή σε ένα χρέος 15.000 ευρώ. Από τα αναδρομικά των 12 που ψηφίστηκε ο νόμος. Δεν μπορεί να τα πληρώσει, υπάρχει 80% πτώση του τζίρου. Το ξέρετε όλοι αυτό. Δεν μπορεί να τα πληρώσει. Με βάση αυτό το χρέος θα πάνε και θα στείλουν τους δαματζίδες να κάνουν κατασχέσεις. Και εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Αυτό πρέπει να κοιτάξουμε τώρα. Κατά τα άλλα έχεις δίκιο, συμφωνώ. Και με την αγανάκτηση και με το άλλο. Σταματήσε αυτή η υποχρέωση. Όχι, να πάω εκεί που θέλω εγώ. Και όπως λέει Νίκος, να μην είσαι τότε. Τες και είναι ασφαλιστές και όμως δεν θες. Σωστό. Μακάρι να φτάσουμε κάποτε εκεί. Μακάρι να φτάσουμε κάποτε εκεί. Να έχουμε να το κάνουμε αυτό. Μια από τώρα έχει ένα τράβα. Σίγουρα τώρα που έχει κατασχέσει και αυτές από τους είναι προκίνησαν, γιατί είμαστε όλοι προς τα εκεί. Εκεί πάμε και μέσα. Είναι από 5.000 και πάνω. Σήμερα εσείς έχω κάνει εγώ, το η αστυνομία 5.000 και πάνω. Άρα, συμφωνούμε με το τέλος γιατί είναι συγκεκριμένη για την Ελλάδα. Μια συγκέντρωση, όποτε θέλετε, με ερωτήσεις. Την κατέβαμε όλοι. Αν είναι εκτός ότι καταλάβω, δεν μπορούν και οι επαγγελματίες που είναι στα παράλληλα, ναι, δεν κάνουμε να το δούμε λίγο, γιατί εδώ δουλεύουμε όλα τα παράλληλα. Αν είναι αρχές Σεπτεμβρίου. Για να γίνει τώρα, γίνει βράδυ. Μια καθημερινή, νομίζω ότι... Είναι πολύ αργά. Για καθημερινή σίγουρα έτσι. Σίγουρα. Τρίτη Πέμπτη δηλαδή. Και το ίδιο απόγευμα... Σε εξωτερικό χώρο πλέον, γιατί αν θα πάμε να είμαστε πολλοί, μάλλον θα είναι σε εξωτερικό χώρο. Θα το αξιολογήσουμε, δεν ξέρω. Εγώ παίρνω αυτό το διευθύνση. Δεν με να ενημερωθεί όμως.
Έστω μια επιτροπή για τώρα. Μια επιτροπή να πλάνει τρία άτομα, δύο. Μήνυμα κάποιο πληστήριο που μέσα. Αυτό δεν μπορώ να το εγγυηθώ εγώ. Όχι, δεν μπορώ να κάνω γιατί δεν είναι δημιουργικά. Αν σε περίπτωση, Νικό, αν σε περίπτωση θα έρθει σε συμφωνία το Δημοτήριο με το ΙΝΚΑ, νομίζω θα στείλουν μήνυμα. Πάντως, τα μισώσεις τουριστικές σεζόν είναι πάρα πολύ δύσκολα, αλλά πρέπει να το δίνουμε 10-15 άτομα που είμαστε σίγουροι. Από την παραλία. Εντάξει, το μεγάλο χωριό είναι η Λάρισα, έτσι. Από εκεί δηλαδή περιμένουμε τον περισσότερο κόσμο. Μετά είναι ο Τύρναμος, είναι η Ελασσόνα, δηλαδή ξέρουμε ποια είναι τα μεγάλα χωριά στον νομό, έτσι. Και τι μπορεί να φέρει ο καθένας. Και θέλει δουλειά και από εμάς, φεύγουμε από τις δουλειές μας, πάμε να κάνουμε ομιλίες σε διάφορες περιοχές. Έτσι κάναμε και την προηγούμενη φορά. Και έτσι καταφέραμε να έχουμε μια αντιπροσωπεία καλή από τον Αμπελώνα. Από την Ελασσόνα δεν ήρθε κανείς. Είναι λίγο και το γεωγραφικό του κριτήριο. Και εδώ είμαστε λίγο ανάποδα από την Άλυσσα. Και γενικά δεν έχουμε ενημέρωση. Δηλαδή σήμερα είμαστε όταν είναι τόσο καυτό το θέμα, καυτή πατάτα. Θέλει δούλευμα αυτό το πράγμα. Στη Λάρισα είναι εκρηκτικό το πρόβλημα αυτό. Εκρηκτικό. Τέτοια ποσάτα για να το παρατήσει. Μήπως και εδώ δεν είναι, δηλαδή εγώ είχα τη χαρά να πάρω πόρτα-πόρτα όλα τα μαγαζιά με το θάρρος αυτό που... Και, δηλαδή έκανα πολλές κουβέντες, δηλαδή η κατάσταση είναι και εδώ πραγματικά εκρηκτική, είναι φοβερό το πρόβλημα. Ας είμαστε τώρα εδώ. Δεν είναι κατάσταση δηλαδή φοβερή αυτά που συμβαίνει εδώ πέρα. Εγώ αναφέρθηκε λίγο νομίζω ότι να γίνει ένα πόλεμο κάτι όπως κοστάει από 20 θα πάει στα 10 και τι να λέει. Παρηγοριά στην Μελοδάνατο μέχρι να βγει η συγκέντρωση. Θα σου πω τη γυναίκα. Αν να πει τώρα παράδειγμα έτσι. Τέλος. Και αν έχει και αναδρομική ισχύ, όπως έλεγε η Γιάννης, από το 2012. Καταστροφή, τα φόπλακα είναι. Δεν είναι τα φόπλακα είναι. Μα με τα φόπλακα είναι, δηλαδή τα αναδρομικά είναι να τα μην περάξω. Κατάλαβες τώρα τι γίνεται. Τα αναδρομικά είναι να μην περάξω, πες και εγώ θα το δώσω. Μετά εκείνο, τι γίνεται. Δεν είναι πολλά, 4-5 εκατοστάρια. Τα αναδρομικά θα μην περάξουν εμένα. Και πάγωμα των παλιών οφειλών. Και πάγωμα των παλιών οφειλών. Τα αναδρομικά θα μην περάξουν. Το άλλο, η άλλη λύση ποια είναι, να σταθαρίσουν όλα. Αυτή είναι η λύση. Δεν είναι να πάρουν όλα με τις φορές. Και να μην τα χαρίσουν από τη στιγμή που θα με βάλουν σε αυτό το λόγο να πληρώνουν 350 να μην 400 ευρώ το μήνα. Πώς το σκέφτεσαι εσύ Και τι να λέει. τη λύση, να σε ακούσω θέλω λίγο. Πώς τη σκέφτεσαι. Το καθιστός που υπάρχει. Ποιο. Στο Λουγάρι. Στο Λουγάρι. Ή στον ΟΓΑΗ, αυτό που ανέφερε πριν ο Φάνης, ότι αυτό που γίνεται στις άλλες χώρες, με βάση τα έσοδα μιας επιχείρησης και τον τζίρο. Με βάση τον τζίρο. Δεν θα κάνω τζίρο, δεν θα κάνω πόσο. Δεν έχω. Να υπάρχει ένα ποσοστό. Ναι, αυτό είναι. Αυτό είναι. Αυτό γίνεται σε όλες τις χώρες. Εγώ να σου πω ας πούμε το εξής. Προσωπικά μπορεί να συμφωνώ όχι μόνο σε αυτό και σε άλλες 10 θέσεις που μπορούμε να συζητήσουμε έξω. Όμως όταν πάω σε τέτοιες συσκέψεις δεν μπορώ να τα πω όλα. Ναι. Είσαι θεσμικός, δεν μπορεί να μιλήσει πολιτικά. Δεν μπορώ να μιλήσω παραπάνω από αυτό που μου επιτρέπετε. Δεν θέλω. Αυτό βγαίνει που λέει πολλοί κόσμος για σπίτι θα έχει πάρα πολλές φορές. Αυτό είναι. Δηλαδή, αν κάποια στιγμή συζητηθεί το ασφαλιστικό, να φαίνεται ότι πρέπει να συνδεθεί στις εποχές που ήρθαμε τώρα η ασφαλιστική υποχρέωση με τον τζίρο, με τον όγκο της δουλειάς που με το εισόδημα. Ναι, άμα κάποιος δουλεύει για 1.000 ευρώ του χρόνου, να πληρώσει για 1.000 ευρώ του χρόνου. Γιατί έχω μια εμπειρία από τις ειδικές ασφαλίσεις, σαν σύμφωνο. Τα ίδια χρήματα που ζητάνε 650 ευρώ από το μήνα, σαν ασφαλιστής, ο καλύτερος ασφαλιστής της Ελλάδος, θα ζητάει και τον τελευταίο ασφαλιστή της Ελλάδος, 650 ευρώ για το τέλος του επιδιδεύματος. Κάτι τέτοια πράγματα. Αυτά δηλαδή πρέπει να φύγουν. Και από αυτό εδώ, όταν κάποιο ισορροπήσει το ΑΕΠ, τι θα γίνει, πώς θα λέγεται, αυτός δούλεψε και έβγαλε όγκο δουλειά 1000, εκείνος έκανε 1 εκατομμύριο. Δηλαδή, φύγοντα σχεδόν ο πρώτος και πουλάει. Μια δικαστική μάχη μπορεί να διεκδικήσει
μέσα από μια δικαστική μάχη μπορείς να διεκδικήσεις σαν να διεκδικήσεις μέσα από μια μάχη. Ο πόλεμος κερδίζεται μόνο πολιτικά. Με το δικαστικό αγώνα διεκδικήσεις μια μάχη, η οποία είναι πρώτων πυλών, έτσι. Και αυτό πρέπει να το πούμε. Μόνο πολιτικά η λύση είναι πολιτική. Η οριστική λύση είναι πολιτική. Δεν είναι τα πράγματα στη χώρα και μετά να τα δούμε όλα αυτά που γιατί δεν πρέπει να πούμε όχι, δεν πρέπει να πούμε φτάνει αρκετά και για αυτό το θέμα και για πολλά από την Βαγγέλη και τα προχθές. Δεν πρέπει να πούμε γιατί σε κάνει μάγκες εδώ πέρα. Γιατί πρόσθεση για θέματα δεν υπάρχει. Το να καθόμαστε να συζητάμε με αυτούς δεν υπάρχει περίπτωση να βρούμε λογική. Πρόκειται για κοινούς απατεώνες. Η συγκυβέρνηση είναι ένας κοινός απατεώνας. Μια χούφτα, είναι στο Γάνι. Κάνω κομμάτο χιλιάδες νοικοκύριδες. Μια χούφτα, είναι. Για να μιλήσουμε και λίγο πολιτικά. Για το λόγο πίτης αυτές και το Facebook. Και κατεβάζω το κεφάλι της τηλεφώνου. Μια χούφτα, είναι. Κάνω κομμάτο χιλιάδες νοικοκυριών. Απλά πραγματάκια. Δεν πρέπει να τους πάρουν διάλογο, τελείωσε. Αφού είμαι στην ίδια, εμείς θέλουμε. Σκύμω το κεφάλι. Πρέπει να τους πάρουν διάλογο, τελείωσε. Το δείξεις το Χαρακόπουλο και το Χαϊδέμ τον έχεις από το πρωί, από τις 8 στην πλατεία, μέχρι τις 3 ώρα του πειράζει και τσίπρα και καφέδες. Καλά σε κάνει να πούμε και συμπιτάει. Απλά πραγματάκια. Πάρε το κεφάλι να πούμε. Αν μη τι άλλο, εκατέβουν 500 άτομα κάτω στην διαστάωση, γύρισαν οι επιθύμητους στο χωριό μας. Το λιγότερο να πούμε. Σπάσου τα παϊδίκια να του πάρουν κι άλλους, του κάτι μαλάκα να πούμε. Απλά πραγματάκια. Αυτό σημαίνει, τελείωσε. Όχι ακριβώς με τη μαλάκης όμως. Όχι, πάμε τώρα απόψε, θα σπάσουν τα διόδια. Εγώ είμαι πρώτος. Εγώ είμαι επαγγελματίας, οικογενειάρχης, πάμε όχι 5 μαλάκες, 500 μαλάκες. Γιατί εγώ γύρισα από την Εγγάκη από το δρομολόγιο, κάθεσε εδώ στον κόσμο του Γιουράκη, είμαστε στην πενταράκα. Ακερός ένα κρασί. Και μας πήρε μία ώρα. Έξω την ακτινία του κάνει τον τάπα, περνούσε τα δικές, τον φεύγει ρε μόνο, πήγαινε 150 χιλιόμετρα και θα με σκότεινε. Γιατί. Γιατί να μην πάω από τον δρόμο. Τώρα το χειμώνα. Γιατί να κινδυνεύει η ζωή μου κάθε μέρα να πούμε και να κάνω πάνω τον παράδειγμα με ενέπτυ 2014 και να με έχουν ξυστήσει από εδώ. Εσύ και ο Γιάννης ανοίξατε το πλάσμα. εντάξει, πρέπει να ξυστήσουμε κάποια στιγμή. δεν είμαστε ελεύθεροι. Δεν υπάρχει. Μην τα γράψεις. Θα τα καρμάστα. Πολύ ελεύθεροι. Γιατί, καλά είναι. Αυτή είναι η θηρή. Τελείωσε. Πάντως για τα πρόσφατα του Ισύμβρα, δεν είμαστε πολύ. Τι μπορεί να κάνει. Να μην τον άρει και τους φίλους. Να μην τον άρει και τους φίλους. Τελείωσε. Εντάξει, ψήσουμε τώρα. Είμαστε καλοί. Κανονικά πέφτει στο σπίτι. Θα πέφτει στο σπίτι. Θα πάει σκέπτο και να πιάνει έξω. Να πάει σκέπτο και να πιάνει έξω. Και στο Αλίνα, είναι το Αλίνα, δεν μπορεί να διώνει. Χρόνος λειτουργίας της επιχείρησης Ιούλιος-Αύγουστος. Παρανομικά πράγματα.